Περιφέρομαι στον εαυτό μου σαν να είμαι βασίλισσα. Αυτό συμβαίνει μία φορά το μήνα, καθώς θέλω να ασχολούμαι πραγματικά με εμένα. Είναι πολύ σημαντικό να δίνουμε χρόνο στον εαυτό μας και να περνάμε κάποιες μέρες για εμάς. Εάν εμείς οι ίδιες δεν αφιερώσουμε χρόνο στον εαυτό μας, τότε δεν θα το κάνει κανένας για εμάς. Μπορείς να κακομάθεις τον εαυτό σου με ένα ωραίο ντους, με μία μάσκα προσώπου, με μία περιποίηση προσώπου και να κάνεις κάτι πραγματικά για εσένα. Να πας να φτιάξεις τα νύχια σου, να κάνεις ένα μασάζ και πράγματα που εσένα σε ευχαριστούν. Ακόμη και να βγαίνεις ραντεβού με τον εαυτό σου. Να πας να πιεις ένα καφέ μόνη σου. Να του αφιερώσεις χρόνο, να του πάρεις ένα δώρο, να του πάρεις π.χ. κάποια λουλούδια, να πάρεις κάτι που εσένα σου αρέσει πάρα πολύ να καταναλώνεις και το κρύβεις από τα παιδιά σου. Για παράδειγμα, ένα σνακ. Να δώσεις στον εαυτό σου αυτό που χρειάζεται. Και αν νιώθεις ότι αυτές τις μέρες που δεν κάνεις τίποτα, ότι δεν είσαι παραγωγική και ότι κάτι πρέπει να κάνεις συνέχεια για να δείχνεις στους άλλους ότι κάτι κάνεις, το κάνεις μεγάλο λάθος. Πρέπει να υπάρχουν αυτές οι μέρες που κακομαθαίνουμε τους εαυτούς μας. Πρέπει να νοιαζόμαστε για την ψυχική μας υγεία, να μας ενδιαφέρει τι είναι αυτό που μας κάνει χαρούμενους και να του δίνουμε χρόνο. Γιατί εάν δεν ασχοληθούμε εμείς με τον εαυτό μας, δεν θα ασχοληθεί κανένας. Μας παίρνει χρόνος και κρυβόμαστε πίσω από την τελειότητα των ρόλων μας. Να είμαστε οι τέλειες μαμάδες, οι τέλειοι σύντροφοι, αλλά τελικά τι κάνουμε για εμάς?